round of the years finds them lost in old ways. Never the right things to eat. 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 σε ξένο περιβολάκι, τρύπες να μην τρυπάς. Μέσα σε ξένο περιβολάκι, τρύπες να μην τρυπάς. Αχ, κουνελάκι, κουνελάκι, ξύλο που θα το φας. Μη μου ζαρώνεις τη μητούλα, μη μου κουνάς τα αυτιά. Μη μου το κλείνεις το ματάκι, είσαι μια ζωγρά, είσαι μια ζωγραφιά. Καλώς ήρθατε στο πρώτο La Fiesta Festival. Συγγνώμη για την ταλαιπωρία, αλλά ο Δήμος, όπως είδατε σήμερα, με ρήμνησε να φτιάξει Σάββατο βράδυ το δρόμο. Αλλά τουλάχιστον εντάξει, κάτι κάνουν, προεκλογικό. Είμαι η Εβίτα Παπατσόρη και σας καλωσορίζω στο πρώτο La Fiesta. Καλησπέρα για από μένα. Είμαι ο Γιάννης Βίχος. Είμαστε η Αρχή Διαλόγου και σας καλωσορίζουμε στο πρώτο φεστιβάλ γέλιου, στο πρώτο La Fiesta. Απόψε είναι Σάββατο 31 Μαρτίου. Αύριο δηλαδή είναι Πρωταπριλιά. Κάτι μου λέει ότι αύριο θα γίνουν οι σημαντικότερες προεκλογικές δεσμεύσεις. Ο Βενιζέλος θα δεσμευτεί ότι θα μας αυξήσει τους μισθούς. Ο Σαμαράς θα μας μειώσει τη φορολογία. Τα κόμματα της αριστεράς θα συμφωνήσουν μεταξύ τους και θα μας βγάλουν από το μνημόνιο. Ο Καρατζαφέρης θα δείρει όλους όσους δεν μας παίζουνε. Ο Πάγκαλος θα... Λίγα λόγια για τον Πάγκαλο. Ο Πάγκαλος δεν θα ξανακατέβει στις εκλογές. Ανακάλυψε, λέει, ότι το ελληνικό πολιτικό σύστημα είναι διεφθαρμένο. Γιατί αυτός εδώ και 50 χρόνια πολιτεύεται σε άλλη χώρα. Θα ήθελα να ξέρα ποιος αλήτης του έβαλε τέτοια λόγια και παρεξηγήθηκε το παλικάρι. Και θα χάσουμε τέτοια προσωπικότητα από το κοινοβούλιο. Δεν μπορεί να είναι αλήθεια. Δεν το πιστεύω. Πρέπει να είναι φήμες. Πάντως, μια που είμαστε εδώ όλοι μια μεγάλη ωραία παρέα, λέω έτσι όπως είμαστε κοντά-κοντά, να πιαστούμε χέρι-χέρι και να προσευχηθούμε να τον φωτίσει ο Θεός να αλλάξει γνώμη. Μήπως... Ξέρω, είναι πάρα πολύ δύσκολο να το μεταπίσουμε. Είναι πολύ δύσκολο να πετύχουμε κάτι τέτοιο, αλλά τουλάχιστον ας προσπαθήσουμε. Ή μάλλον ας προσπαθήσουμε να αρχίσουμε αυτό το show. Καλή διασκέδαση, υποδεχτείτε το Γιάννη Λεσέ. Καλησπέρα σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για τη σχέση του στοιχήματος με την έννοια της κοινωνικής αποδόμησης. Στοίχημα χωρίς διάβασμα ίσον φαΐ χωρίς σαλάτι. Εγώ γι' αυτό είμαι εδώ. Για ενημέρωση. Γιατί η γνώση είναι δύναμη και ως γνωστόν μεγάλη δύναμη μιας ομάδας είναι η έδρα της. Γι' αυτό και το σημείο που εμφανίζεται τις περισσότερες φορές σε έναν αγώνα είναι ο άσος. Βέβαια, πολλές φορές η διαφορά δυναμικότητας της φιλοξενούμενης ομάδας μας οδηγεί στο διπλό. Οι παίκτες του στοιχήματος που ακολουθούν τους παραπάνω συλλογισμούς είναι οι συντηρητικοί. Όμως κάθε παιχνίδι ξεκινάει πάντα από το 0-0. Ανατοχή. Και εκεί παραμένει. Αν κάποιος από τους αντιπάλους δεν αποδείξει την ανωτερότητά του μέσα στο γήπεδο. Οι παίκτες αυτοί είναι οι αναποφάσιστοι. Όταν θες να δεις αίμα στο παιχνίδι, ακολουθείς την έκπληξη, το 2.
παίκτες αυτοί είναι οι λεγόμενοι κυνηγοί κεφαλών. Πάνε με λίγα χρήματα για να πιάσουν την καλή. Ο άνθρωπος είναι κοινωνικό και γι' αυτό στις διαπροσωπικές του σχέσεις στη σημερινή εποχή πρέπει να γίνει τζογαδόρος για να πετύχει την καλή. Το στοίχημα είναι μάθημα ζωής. Είδαμε λοιπόν δύο αντίθετα ρεύματα, τους συντηρητικούς παίκτες και τους τολμηρούς. Δύο αντίθετες έννοιες όπως ο καπιταλισμός και ο σοσιαλισμός. Ο καπιταλισμός είναι η εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο, ενώ ο σοσιαλισμός ακριβώς το αντίθετο. Εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο. Η δύναμη μιας ομάδας είναι η έδρα της και όλοι οι παίκτες πρέπει να μείνονται και να επιτίθενται σαν σύνολο. Οι ομάδες μοιάζουν πολύ με τα κόμματα. Είναι ιδέες. Έχουν πίσω τους ένα φανατισμένο λαό. Και φυσικά έχουν αρχηγό. Μια φορά και έναν καιρό τσακωνόντουσαν τα όργανα του σώματος για το ποιος θα γίνει αρχηγός. Ο εγκέφαλος είπε, εγώ πρέπει να γίνω αρχηγός, γιατί δίνω εντολές σε όλους σας. Τα μάτια είπαν, εμείς πρέπει να γίνουμε, γιατί σας καθοδηγούμε. Η καρδιά ήθελε την αρχηγία, γιατί λέει τους τρέφει όλους. Τα πόδια, γιατί τους μεταφέρουν όλους. Και τέλος, η κουράδα ζήτησε την αρχηγία, αλλά δεν μίλησε καθόλου. Μόνο έκανε 5 μέρες να βγει. Τότε τα πόδια μου διάσαν. Η καρδιά βαρυγγομούσε. Τα μάτια θόλωσαν. Ο εγκέφαλος μπλόκαρε. Κι έτσι αποφάσισαν όλοι η κουράδα να γίνει αρχηγός. Και από τότε κάθε κουράδα μπορεί να γίνει πρωθυπουργός. Μπορεί να γίνει αρχηγός. Πρωθυπουργός.